Καλησπέρα σας, κύριε Σπύρη. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Ακουτίπα! Ακουτίπα. Σήμερα τελειώνει η περίοδος, η αγωνιστική περίοδος και την άλλη εβδομάδα ξεκινάνε οι τρεις προημιτελικοί, ο ημιτελικός της Πέμπτης και ο μεγάλος τελικός της Βάσεβης. 11 του μήνα, 15.000 ευρώ περιμένουν την νικήτρια ομάδα. Σήμερα δίνεται η ευκαιρία σε μία από τις δύο ομάδες να μπει μέσα στην εξάδα. 6 ομάδες μέχρι τώρα είναι έτοιμες να κατέβουν στον αγωνιστικό χώρο την επόμενη εβδομάδα και ίσως σήμερα μία από τις δύο ομάδες καταφέρει να πλασαριστεί στην εξάδα. Η ομάδα που θα κερδίσει και η ομάδα που φυσικά θα συγκεντρώσει πάνω από 520 περίπου πόντους. Κυρίες και κύριοι, ένα θερμό χειροκρότημα για τους Γκρινιάριδες! Παρακαλώ, πάμε στην αντίπαλη ομάδα. Είναι, για έλατε κοντά μου. Είναι οι Αλαφρονούντες. Θα σας μιλήσω για το Ο Στέλιος, ο Πάρης, ο Σάββας, ο Γρηγόρης και ο Γιώργος. Λοιπόν, Στέλιο, γιατί Αλαφρονούντες? Αλαφρονούντες, να ξεκαθαρίσω, το γράφουμε με ωμέγα και όχι με όμικρον. Είμαστε μια ομάδα από γνωστούς άγνωστους που μαζευόμαστε και κάνουμε χαμογελαστά βιντεάκια, επειδή το μότο μας είναι χαμογέλα με στυλ παντού και πάντα. Και έτσι και στη λέξη Αλαφρονούντες, στο όμικρον βάλαμε ένα χαμόγελο και έγινε ωμέγα. Τι είπα τώρα, ρε μάνα. Και μάλιστα. Και μάλιστα ένα από τα πιο γνωστά βίντεο που έχετε κάνει είναι η λίμνη των κύκνων. Παρακαλώ. Οι Γκρινιάριδες το ακούνε αυτό και τρέμουν. Η λίμνη των κύκνων, τα παιδιά. Κυρίες και κύριοι, οι δύο ομάδες είναι πανέτοιμες. Θα τα δώσουν όλα για τη νίκη στο σημερινό παιχνίδι. Για να κερδίσουν φυσικά και να πάνε στον τελευταίο γύρο Fast Money για 5.000 ευρώ. Θα τα δώσουν όλα και για μια θέση στην εξάδα. Την άλλη εβδομάδα ξεκινάμε για 15.000 ευρώ η νικήτρια ομάδα. Παρακαλώ, οι δύο αρχηγοί κοντά μου. Γιουχάρου τον ίδιο αρχηγό εδώ. Στέλιο, εσύ έτρωγες το ου. Εντάξει, πολλοί θέλουν να μου πριονίσουν τη θέση, αλλά εγώ είμαι εδώ που βλέπετε. Πολύ ωραία. Με τι ασχολείσαι, Στέλιο? Εγώ ασχολούμαι με ένα πείραμα εδώ και 20 χρόνια. Α, κάτι μου θυμίζει αυτό το πείραμα. Προσπαθώ να να μετατρέψω τα μερμήγκια να τα κάνω τζιτζίκ. Εμείς τώρα θα τα πω μετά. Τώρα το μερμίκι να γίνει τζιτζίκι. Ναι. Ξεκινάς πρώτα φωνητικά, δηλαδή η φωνή είναι πολύ σημαντική. Το παν είναι η ψυχολογία. Ψυχολογία, ναι. Από εκεί ξεκινάμε. Να κάνεις το μερμίκι να νιώσει ότι μπορεί να τραγουδίσει κι αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Όλη του τη ζωή σκάβει, κάνει, μαζεύει. Και να αλλάξει λίγο. Εδώ πέρα είμαστε για πάρτι σου. Να χειροκροτήσουμε το Στέλιο, παρακαλώ, που έχει αναλάβει ένα δύσκολο πείραμα. Θα βγάλει το μέσα το τρελό. Πολύ ενδιαφέρον το μερμίκι να γίνει τζιτζίκι. Σε εκνευρίζουν, Ευαγγελία, τα τζιτζίκια? Ναι, πάρα πολύ. Όχι, όχι, Ευαγγελία μου, βλέπω η νεύρα. Δύσκολα παιδικά χρόνια, φαντάζομαι έτσι. Κατάλαβα. Γι' αυτό και γκρινιάριδες κιόλας, έτσι. Ναι, θα το καταλάβετε στην πορεία. Για να υπάρξει όμως πορεία πρέπει να ξεκινήσουμε, πρέπει να υπάρξει μια αρχή. Άρα για να υπάρξει αρχή, τι πρέπει να πρωτοφωνάξουμε, αφού δώσουμε τα χέρια. Καλή επιτυχία στους συμπαίκτες μου! Καλή επιτυχία και στις δύο ομάδες και πάμε να παίξουμε! Ευαγγελία Μπαλαρίνα και Στέλιο Μπαλαρίνε. Ρωτήσαμε 100 και ψάχνουμε τις 8 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας ένα μέρος της Πελοποννήσου που θα προτείνατε σε κάποιον να πάει διακοπές. Παρακαλώ, Ευαγγελία, σε ακούω όλα καλά, εντάξει. Ναύπλιο. Ποιος εσύ? Ναύπλιο, λέει η Ευαγγελία. Για να δούμε το ναύπλιο αν είναι μέσα στις απαντήσεις μας. Είναι και είναι η δημοφιλέστερη. Μπράβο, Ευαγγελία. Ευαγγελία, τι θα κάνετε, θα ακούμε. Το πέρασαν. Οι Γκρινιάριδες έχουν το λόγο. Χρήστος, ακούμε. Εγώ λέω Κόρινθο. Κόρινθος. Από εκεί είσαι? Όχι, ούτε καν. Για να δούμε, Κόρινθος είναι μέσα. Κόρινθος δεν είναι μέσα. Η άλλη μπαλαρίνα της Μαρίας, η Άλκησης, τι έχει να πει? Καλάβρητα. Καλάβρητα, λέει η Άλκηστη. Για να δούμε. Τα Καλάβρητα είναι? Τα Καλάβρητα δεν είναι. Σύσκεψη, παρακαλώ, η αντίπαλη. Άστρος Κινουρίας. Άστρος Κινουρίας. Για να δούμε, είναι μέσα. Τρίτοι λαβασμένοι πηγαίνουν στους Αλαφρονούντες. Θα καταφέρετε να κλέψετε τους 37 πόντους, παιδιά. Γιώργο, τι λες? Καλουτρά της ωραίας Ελένης. Λουτρά της ωραίας Ελένης, Γρηγόρη. Καλαμάτα. Καλαμάτα. Σάβα. Καλαμάτα. Πάρη. Παρισία. Κυπαρισία. Και ο Στέλιος ο αρχηγός αποφασίζει. Έχουμε Καλαμάτα, Κυπαρισία, Λουτρά της ωραίας Ελένης. Άμα θέλω λέω κάτι από αυτό που είπανε. Βεβαίως. Μπορώ να πω κάτι δικό μου. Ναι, ναι. Καλαμάτα. Καλαμάτα, Στέλιο. Αυτό λοιπόν θα δώσω κι εγώ. Καλαμάτα. Αυτό δεν είπες? Πάνε Καλαμάτα. Είναι μη χρυσόψαρο. Τελείως. Ποιος είμαι εγώ? Ποιος είμαι εγώ? Τι είμαστε εμείς? Τι κάνουμε εδώ? Αυτά αγοράκια, μόνο αγοράκια. Λοιπόν, ας δώσουμε Καλαμάτα και βλέπουμε. Πάμε Καλαμάτα λοιπόν. Καλαμάτα. Έχουμε Ναύπλιο, Μονεβασία, Μάνη, Ελαφώνησο. Εάν η Καλαμάτα κλέβεται 37 πόντους από τους Γκρινιάριδες και είστε μέσα! Σαμπά στην Καλαμάτα κι έρθεις με το καλό. Φέρε με ένα μαντήλι να δέσω στο λαιμό. Άμα να δέσω στο λαιμό.
Πάμε λοιπόν στο δεύτερο γύρο. Θα καλέσω κοντά μου τον Κώστα και τον Πάρη. Σε ακούμε, Πάρη. Παρακαλώ. Με τι ασχολείσαι? Εκπαιδεύω λιγκάρια και βάζω να κάνουν αγώνες δρόμου. Και άμα περάσουν καμιά 10-20-100 χρόνια, θα τερματίσουν και θα πάρω τα λεφτά μου. Είναι μια επένδυση διαχρονική. Ακριβώς. Καλή επιτυχία σε αυτό. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Εγώ σκέφτομαι να αγοράσω καμιά μετοχή στα παιδιά εδώ πέρα που. Ώστε και εσύ κάποια στιγμή. Σίγουρη, είναι σίγουρη επιτυχία. Να θέμα χειροκρότημα και για τον Πάρη και για τον Κώστα και για τους δύο παίκτες μας. Είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο γύρο. Και ρωτήσαμε 100. Ψάχνουμε τις 5 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας τι άλλο συχνά κάνουμε ενώ οδηγούμε. Μιλάμε στο κινητό. Ο Πάρης λέει μιλάμε στο κινητό. Και ναι, είναι η δημοφιλέστερη απάντηση. Με 40 πόντους τι θα κάνετε, Πάρη? Θα την πάρει. Παρακαλώ, ολοφρονούντες έχουν το λόγο. Αυτός είναι ο Πάρης. Για να δούμε λοιπόν, ολοφρονούντες, και μετά έχετε τον χρόνο να πανηγυρίσετε, αν τα καταφέρετε βεβαίως. Έχετε ήδη 37 πόντους από τον πρώτο γύρο, Σάβα. Τι έχεις να πεις εσύ, τι άλλο κάνεις όταν οδηγείς? Μιλάω με τον συνοδηγό. Μιλάς με τον συνοδηγό. Παρακαλώ, να το δώσουμε. Μιλάμε στο κινητό, δεν μιλάμε όμως με τον συνοδηγό. Πρώτη λανθασμένη απάντηση, Γρηγόρη. Τι εσύ τι λες? Καπνίζουμε. Καπνίζουμε, λέει ο Γρηγόρης. Παρακαλώ, ας δώσουμε καπνίζουμε και. Ναι, είναι μέσα. Γιώργο, ακούμε, πες μας. Πίνουμε καφέ. Είπες καφέ. Παρακαλώ, καφέ. Μιλάμε στο κινητό, καπνίζουμε, αλλά δεν πίνουμε καφέ. Σύσκεψη αντίπαλη. Στέλιο. Τρώμε. Τρώμε. Λογικό το ακούω αυτό. Μιλάμε στο κινητό, καπνίζουμε και τρώμε. Τρίτη λανθασμένη, δεν τρώμε. Έτσι έχουμε 3 απαντήσεις ακόμη. Μία χρειάζεστε, γκρινιάριδες, να βρείτε για να κλέψετε 62 πόντους. Άλκιστης, τι λες? Ακούμε ραδιόφωνο. Εύα. Μουσική, ακούμε μουσική. Χρήστο. Μουσική. Κώστα. Μουσική. Μουσική. Μουσική λέει η Ευαγγελία. Δηλαδή ακούμε μουσική. Και τραγουδάμε αυτά. Πολύ ωραία. Για να δούμε. Η μουσική είναι μέσα. Ναι, είναι μέσα. Ακούμε μουσική. Χρήστος και Σάββας κοντά μου. Έλα ρε Σάββα. Είσαι λίγο ψηλός για μένα, αλλά Δεν πειράζει. Είσαι λίγο κοντός για μένα. Στο ποδόσφαιρο σε έχω. Δεν με έχεις δυστυχώς. Δεν παίζει. Άσε, πρέπει ποδοσφαιριστής να το ψάχνεις. Δεν το πιστεύω. Θα είναι σαν το ψέμα με τα τζιτζίκια. Εσύ τι πείραμα κάνεις, Σάββα? Κανένα, είναι ηθοποιός. Άρα έχεις βάλει ένα πείραμα τον εαυτό σου. Ναι. Θα τα επιβιώσεις, θα δεις να επιβιώσεις ως ηθοποιός. Γιατί είναι δύσκολη εποχή. Συγγνώμη που το λέω, αλλά θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Έτσι, είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά παρόλα αυτά ήδη έχετε κάνει μια δικιά σας επιτυχία. Την παρέα, την πλάκα που κάνατε μεταξύ σας, μέσω του διαδικτύου, την έχετε κάνει μεγάλη επιτυχία και ήδη αυτό σας φέρνει τεράστια κέρδη. Ακριβώς. Αυτό και μετά ξυπνήσαμε ή συμβαίνει αυτό? Δεν ξυπνήσαμε καθόλου. Είμαστε ακόμη στο όνειρο, κάνουμε τεράστια επιτυχία, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Θα μου επιτρέψεις να μιλήσω και με τον Χρήστο. Αν θες, έτσι. Ευχαριστούμε. Για να δούμε λοιπόν τι λέει η ερώτησή μας. Ρωτήσαμε 100 και ψάχνουμε τις 4 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας ένα υλικό για τα γεμιστά. Σάβα. Τι βάλαμε, ρε παιδιά. Όλα καλά, Σάβα. Όλα καλά. Για λέγε. Ρύζι. Ρύζι, λέει ο Σάββας. Έλα, ρύζι, το ρύζι που είναι? Στο Βιετνάμ πυρπόλησαν το ρύζι. 75 απαντήσεις. Σήμερα είναι η τελευταία εκπομπή της περίοδου. Ξεκινάνε η προημιτελική, μητελική και τελικό στην άλλη εβδομάδα. Και έτσι είμαστε σε μια άλλη φάση. Σάββα, ναι, τι θα κάνετε? Παίζουμε εμείς, οι αλαφρανούντες, δεν το παίζουν, πάμε! Γιατί το πήρε! Μην πανηγυρίζετε πριν νικήσετε, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι κανόνα στο παιχνίδι μας. Ξέρουμε να μαγειρεύουμε. Γρηγόρη, σε ακούμε. Να σου θυμίσω την ερώτηση. Πες μας ένα υλικό για τα γεμιστά. Άνηθο. Άνηθος, λέει ο Γρηγόρης. Άνηθος. Για να δούμε. Δεν υπάρχει μετά. Έλα, Γιώργο. Ντομάτα, μου αρέσει και εμένα. Ντομάτα. Η ντομάτα για τα γεμιστά είναι επιπρόσθετη. Έτσι, χωρίς ντομάτα δύσκολο. Για να βάλουμε ντομάτα. Ναι, η ντομάτα είναι μέσα. Στέλιο, το έχεις, σε βλέπω. Ο Στέλιος χαμογελάει. Επιτέλους μια ερώτηση που ξέρει. Έλα, Στέλιο. Πρέπει να απαντήσω τώρα. Πιπεριά. Πιπεριά, η πιπεριά είναι μέσα. Δεν είναι μέσα η πιπεριά. Βλέπουμε ότι η ερώτηση κρύβει και παγίδες. Δεν είναι μέσα η πιπεριά. Σύσκεψη οι αντίπαλοι που ήδη κάνουν πάρει. Λέω κολοκύθι. Κολοκύθι. Εγώ πάντως στα γεμιστά διαλέγω πάντα το κολοκύθι. Εντάξει, άρα είναι μέσα. Άρα, Κάτι ξέρεις. Αν είχα ρωτήσει εμένα θα είχα δώσει αυτή την απάντηση. Και δεν είναι μέσα το κολοκύθι. Ευαγγελία, ακούμε και βεβαίως κάτι δικό σου μπορείς να πεις. Πατάτα. Πατάτα. Ω, πατάτα. Ο κύριος Ρισκάρει η Πατάτας Ευαγγελία. Για να δούμε αν η πατάτα είναι έχει μέσα. στην πόλη. Ρύζι, ντομάτες και. Δεν είναι πατάτα. Αλοφρονούντες. Το σκορ, κυρίες και κύριοι, είναι 121. Και 62 είναι οι γκρινιάριδες.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στον επόμενο γύρο. Πάμε στον τέταρτο γύρο. Επί 2 η βαθμολογία. Εύα και Γρηγόρη, ελάτε κοντά μου. Εύα. Για πες μου, είσαι του κλασικού μπαλέτου, έτσι. Ναι, προσπαθώ. Είσαι δασκάλα χορού. Όχι. Προσπαθώ να τελειώσω τις σπουδές μου. Και στη συνέχεια τι θα κάνεις, θα ασχοληθείς επαγγελματικά με το χορό. Θα προσπαθήσω, είναι λίγο δύσκολο στο συγκεκριμένο τομέα, θα δούμε. Υπόκληση. Η υπόκληση είναι στο τέλος. Στο τέλος, αν κερδίσετε, θα μας την κάνεις. Τη ζωστή υπόκληση. Γρηγόρη, υπόκληση. Συμμετέχεις στο στυλ το γεγονός. Ωραία, φοβερή μπαλάγια. Σωστά. Ένα γεγονός για τον Γρηγόρη και για την Εύα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει σε αυτό το τέταρτο γύρο. Το τέταρτο γύρο που είναι επί 2 η βαθμολογία. Ρωτήσαμε 100 και ψάχνουμε τις 4 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας κάτι μέσα από το οποίο περνάει νερό. Εύα. Βρύση. Βρύση. Είναι μέσα η βρύση βεβαίως με 10 απαντήσεις. Ο Γρηγόρης θα μας πει. Υπάρχει μια ευκαιρία. Περνάει νερό από Ναι, ναι. Πες μας κάτι μέσα από το οποίο περνάει νερό. Τα ποτάμια. Πού είστε ποταμάκι, Από εκείνο το βουνό. Ποτάμια. Ποτάμια λέει. Ναι, το ποτάμι είναι μέσα με 9 απαντήσεις. Τρίτο. Στη δική μας δημοσκόπηση. Για να δούμε, Εύα, τι θα αποφασίσεις τώρα. Τι θα κάνουν οι γκρινιάριδες. Θα πάρουν ή θα δώσουν. Θα παίξουν ή θα περιμένουν. Θα το δώσουμε. Παρακαλώ, οι αλαφρονούντες έχουν το λόγο. Πάμε. Και πάμε στον Γιώργο. Πες μας κάτι μέσα από το οποίο περνάει νερό, Γιώργο. Σωλήνα. Σωλήνας, λέει ο Γιώργος. Βεβαίως είναι στην πρώτη θέση. Με 65. Και μάλιστα το είπε η Εύα, αλλά ήταν δεύτερη απάντηση. Είπε βρύση σωλήνα στην αρχή, έτσι δεν Εύα. Πάντα η πρώτη απάντηση μετράει, αυτό πρέπει να το ξέρετε. Στέλιο, σε ακούμε. Δεν μπορώ να πάω στον επόμενο, πρέπει να απαντήσεις εσύ. Θάλασσα. Θάλασσα. Ο Στέλιος λέει θάλασσα. Σωλήνας, βρύση, ποτάμι. Αν η θάλασσα κερδίζετε. Δεν κερδίζετε αυτό το γύρο ακόμη. Περιμένουμε. Για να δούμε τι έχει να πει ο Πάρης. Καταράκτης. Καταράκτης. Καταράκτη, σωλήνας, βρύση, ποτάμι. Είναι ο καταράκτης. Σύσκεψη γκρινιάριδες. Σάβα, σε ακούμε. Πες μας κάτι μέσα από το οποίο περνάει νερό. Κανάτα. Κανάτα. Κανάτα, γελάνε οι άλλοι, αλλά γελάει καλύτερα όποιος γελάει. Τελευταίος και. Γελάστε, συνεχίστε, γελάστε. Ηρεμία, παιδιά, ηρεμία. Έλα, Γρηγόρη, πες μου. Α, συγγνώμη, τρίτη. Όχι. Εγώ. Για να δούμε, να συγκεντρωθούμε, διότι η άλκιστη πάλι είναι έτοιμη να προτείνει κάτι καλό. Έλα, άλκιστη. Καλαμάκι. Καλαμάκι, λέει η άλκιστη. Εύα. Συμφωνήσω, καλαμάκι. Καλαμάκι. Χρήστο. Μ' άρεσε. Σ' άρεσε. Δεν θα Κώστα? κοινιάξω, θα πω το ίδιο καλαμάκι. Καλαμάκι λέτε και οι 4. Για δούμε η Ευαγγελία τι έχει να πει. Για να Φοβάμαι. Καλαμάκι. Καλαμάκι λέει και η Ευαγγελία. Καλή απάντηση ακούγεται. Είναι όμως μέσα στις απαντήσεις μας. Είναι η τέταρτη, κυρίες και κύριοι. Και. Δεν είναι το καλαμάκι. Το σκορ διαμορφώνεται ως εξής. Αλοφρονούντες 289 πόντους. 62 έχουν οι γκρινιάριδες. Πέμπτος γύρος. Ζεσταίνεται ο Γιώργος και μέχρι να ζηταθεί να κάνει τις αρχές του, εσύ πες μας άλλα λίγα λόγια για το επάγγελμά σου. Είμαι δασκάλα χορού και φοιτήτρια χημείας. Σε ποιο έτος? Στο πτυχίο. Ποιο είναι το αγαπημένο σου στοιχείο? Στοιχείο. Ναι. Το υδρογόνο. Το υδρογόνο για ποιο λόγο? Γιατί κάνει πολλούς δεσμούς. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άκιστη, να πάω και στον Γιώργο. Πολυτεχνίτης και ερημοσπίτης. Ερημοσπίτης. Πολυτεχνίτης πάνω απ' όλα. Ερημοσπίτης κατά δεύτερον. Ποια είναι η αγαπημένη σου τέχνη? Τι κάνεις καλύτερα απ' όλα? Κάνω το χειρότερο μοντάζ στα βιντεάκια που κάνουμε. Α, εσύ κάνεις το μοντάζ. Όχι, δεν ξέρω, αλλά κάνω το χειρότερο. Μάλιστα. Φέρνουμε μοντέρ για να κάνουμε μοντάζ. Εσύ κάνεις λοιπόν την αρχή. Ναι. Και Και το χαλίφι συνδέεται στο χαλίφι και κάνει το μοντάζ. Κατάλαβα. Μοντέρ. Λοιπόν, καλή επιτυχία εύχομαι και στους δύο. Ρωτήσαμε 100 ανθρώπους και ψάχνουμε τις 6 δημοφιλέστερες απαντήσεις στην ερώτηση. Πείτε μας, εάν γινόσασταν γιατρός, ποια ειδικότητα θα επιλέγατε? Δεν πρόλαβε η άλκιστη, αυτό σημαίνει ότι ο Γιώργος απαντάει. Γυναικολόγος. Γυναικολόγος, λέει ο Γιώργος. Vie d'amour chante le cœur d'Emmanuel qui bat cœur à corps perdu. Για να δούμε ο γυναικολόγος αν είναι μέσα. Είναι μέσα ο γυναικολόγος, αλλά υπάρχει μια ευκαιρία άλκιστη. Το ακούμε. Παιδίατρος. Παιδίατρος, λέει η άλκιστη. Άλκιστης, έτσι αυτό γράφεις, ναι. Ναι, είναι σωστό. Μπράβο, άλκιστης. Πολύ σημαντική απόφαση που θα πάρεις τώρα, θα πρέπει να σου πω. Είναι ο 5ος γύρος, επί 3, μπορεί να αλλάξει η βαθμολογία. Τι θα κάνετε? Λοιπόν, Θα την πάρουμε. δεν ήθελε στην αρχή η άλκιστη, όμως τελικά οι γκρινιάριδες έχουν το λόγο και έχουν την τύχη στα χέρια τους. Και για να δούμε η άλκιστη τι θα πει. Έμεινε μια απάντηση, έλα άλκιστη. Χειρούργος. Χειρουργός. Χειρουργός λέει. Είναι μέσα. Ναι! μας κάνει. Για να μετρήσουμε την βαθμολογία γρήγορα, δώστε μας. Απίστευτο. Δεν κερδίζει η ομάδα, κερδίζουν οι αλαφρονούντες. Που δεν το είχαν καταλάβει. Κερδίσαμε. 289 πόντους.
δεν νικήκαμε! Δεν νικήκαμε! Σιγά που τα Τρομερή κατάλαβε! εξέλιξη πραγματικά. Οι αλοφρονούντες είναι οι νικητές του παιχνιδιού. Στέλιο, ποιοι θα εκπροσωπήσουν την ομάδα? Κανονικά εγώ πρέπει. Αλλά δεν με αφήνουν εδώ κανίβαλοι για να παίξει ο Πάρης και ο Σάββας. Ο Πάρης και ο Σάββας. Βάζει, βλέπω και το περιπρασιόνιο. Να λοιπόν που... Σάββα και Πάρη, ακολουθήστε με! Ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρίες και κύριοι. Και τον Πάρη και τον Σάββα. Ποιος θα παίξει πρώτος και ποιος δεύτερος? Εγώ θα παίξω πρώτος. Πρώτος θα παίξει ο Πάρης. Παρακαλώ Σάββα, δεν θα αποχωρήσεις. Γεια σας λίγο. Πάρε εδώ πέρα. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τον Πάρη, τον Αλοφρονούντα. Και έχουμε 25 δευτερόλεπτα. Αυτός είναι ο χρόνος μας. Θα είμαστε λίγο. Ξεκινάμε. Βέβαια. Λίγο πιο εδώ, έλα. Πιο Δες μπροστά. Okay. Πες μας μια ταινία που συνυπάρχουν ηθοποιοί και καρτούνς. Άγγελο, άλλη. Συνεχίζουμε. Πες μας ένα ζωήφιο που ζει στον κήπο. Κουνούπι. Πες μας κάτι που σου αρέσει να κάνει ο σύντροφός σου χωρίς να του το θυμίζεις. Να με φροντίζει. Πες μας ένα φρούτο που κάνει κάποιος λικέρ. Κομικουάτ. Πες μας κάτι που σχετίζεται με το lifestyle. Τηλεόραση. Πες μας μια ταινία που συνυπάρχουν ηθοποιοί και καρτούνς. Space Jam. Αργά. Μάικ Ζόλταν. Σωστός. Τα Άρχισες. χάσαμε. Κρίμα. Πολύ, πολύ. Ωραία απάντηση ήταν αυτή. Λοιπόν, κάνουμε μεταβολή για να δούμε τι κάναμε από εδώ, έλα. Αρνητικό ρεκόρ. Και ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Πες μας μια ταινία που συνυπάρχουν ηθοποιοί και καρτούνς. Εδώ λοιπόν δεν πρόλαβες. Κομπλάρα. 0 λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Πες μας ένα ζωήφιο που ζει στον κήπο. Και είπες. Κουνούπι. Άκου τι είπαν. Και εδώ 0. Από αυτά ενοχλούμε τα τελευταία, γι' αυτό. Έχω πάρει γραμμή από την ομάδα. Είπα να μηδενίσω τα κοντέρος να έρθει Σάββας μετά. Το ξέρεις ότι τα κουνούπια είναι οι μεγαλύτεροι δολοφόνοι στον κόσμο. 750.000 άνθρωποι στον κόσμο κάθε χρόνο σκοτώνονται από τα κουνούπια. Η ελονοσία ανθία. Δυστυχώς, όχι εδώ, δυστυχώς για όλο τον κόσμο. Ενώ οι καρχαρίες μόνο 10-15 λουόμενους τρώνε τον χρόνο. Πάλι καλά. Πιο κίνδυνοι οι καρχαρίες. Από εκεί τη γλιτώνουμε. Τρίτη ερώτηση. Πες μας κάτι που σου αρέσει να κάνει ο σύντροφός σου ή η σύντροφός σου χωρίς να του το θυμίζεις. Και είπες να με φροντίζει. Άκου τι είπαν. 0 και εδώ. Αλλά ήταν καλή απάντηση. Η απάντηση ήταν καλή. Γιατί άμα το θυμίζει τον άλλον, τι νόημα έχει. Να πω κάτι. Έλα πιο, έλα πιο. Ναι. 3-0 ξεκλειδώνει ο κάθε κωδικός, έτσι. Εντάξει, οπότε καλά πάω. 0-0. Τώρα έχεις ανοίξει τα πάντα με αυτό. Ναι. Πες μας ένα φρούτο που κάνει κάποιος λικέρ. Τι είπες εδώ? Κουμκουάτ. Κουμκουάτ. Φρούτο είπες. Ένα ποτό με το λικέρ. Πες μας ένα φρούτο που κάνει κάποιος λικέρ. Αυτό ερώτησε. Είχα εδώ πέρα αυτό, μάλλον και δεν άκουγα. Αυτός έχει καταστρέψει αυτό. Ο αρχηγός εγκατέστρεψε. Πάμε λοιπόν. Κουμκουάτ. Πάμε για ιστορικό ρεκόρ θα πρέπει να πω. Αν δούμε τώρα και τώρα 0. Αφήστε το! Κατάστρεψα την ομάδα! Συγγνώμη. Ζητώ συγγνώμη από την ομάδα. Ξέρω ότι θα τιμωρηθώ μετά. Ήθελες 0 τώρα, έτσι. Πες μας κάτι που σχετίζεται με το lifestyle και έπαιξε τηλεόραση. Τηλεόραση, λοιπόν. Άκου τι είπαν. 4 απαντήσεις. 9. Έλα λίγο πάλι από εδώ. Πάμε από εκεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στον Σαββά. στο Σάββα. Μ' αρέσει το σεξ, μ' αρέσει το σεξ, μ' αρέσει το σεξ. Σάββα. 5.000 ευρώ σε περίπτωση που συγκεντρώσετε μαζί 200 πόντους. Άρα πρέπει να βάλεις, να δώσεις και εσύ το χεράκι σου, να βάλεις και εσύ το χεράκι σου. Σωστά, σε πόντους. 191 πόντους χρειάζεσαι. Μόνο? 100 πόντους. Ρε εσύ! Κερδίσαμε! 9 πόντους μόνο συγκέντρωσε, κατάφερε να συγκεντρώσει ο Πάρης. Γεια σου, ρε Πάρη! Είσαι παικταράς, πάντα πίστευα σε σένα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καλή επιτυχία. Πες μας μια ταινία που συνυπάρχουν ηθοποιοί και καρτούνς. Ηθοποιοί και καρτούνς. Looney Tunes. Πες μας ένα ζωήφιο που ζει στον κήπο. Σαλαμάνδρα. Πες μας κάτι που σου αρέσει να κάνει ο σύντροφός σου χωρίς να του το θυμίζεις. Ή σύντροφός σου. Να μαγειρεύει. Πες μας ένα φρούτο που κάνει κάποιος λικέρ. Φρούτο που κάνει κάποιος λικέρ. Κεράσι. Πες μας κάτι που σχετίζεται με το lifestyle. Τηλεόραση. Άλλο. Διασημότητα. Ένα θερμοχειροκρότημα παρακαλώ για το Σάββα. Έδωσε 5 απαντήσεις και θα δώσει τώρα και μια στροφή μαζί μου για να δούμε λοιπόν εδώ τι γίνεται. Εδώ είμαστε. Άλλο ήθελα να πω, να με φροντίζει κουμκουάτ και τηλεόραση. Αυτές είναι οι απαντήσεις του Πάρη. Πάμε να δούμε τις δικές σου. Πες μας μια ταινία που συνυπάρχουν ηθοποιοί και καρτούνς. Και είπες. Looney Tunes. Άκου τι είπανε. 7 απαντήσεις. Η δημοφιλέστερη απάντηση εδώ είναι.
Ποιος σκότωσε το Roger Rabbit? Σωστό. Και μετά είναι το Space Jam που είπε ο Πάρης. Εκτός χρόνου, ναι. Με το Michael Jordan. Και τρίτη απάντηση ποια είναι? Τα στρουφάκια. Συνεχίζουμε. Πες μας ένα ζωήφιο που ζει στον κήπο. Και είπες σαλαμάνδρα. Γιατί γελάς? Και άμα είναι σωστό? Για τη βιασύνη μου, έλα. Άκου τι είπαν. Σκέψου να δεις εδώ 45 απαντήσεις. Το όμως δεν είδαμε. Δικαιώθηκες. Τώρα μπορείς να γελάσεις. Σκουλίκι. Σκουλίκι. Μυρμήκι είναι η πρώτη. Να το Μυρμήκι. Σκουλίκι Πασχαλίτσα. Συνεχίζουμε. Τρίτη ερώτηση. Πες μας κάτι που σου αρέσει να κάνει η σύντροφός σου χωρίς να της το θυμίζεις και είπες να μαγειρεύει. Άκου τι είπαν. 4 απαντήσεις. Να θυμάται γενέθλια και επετείους είναι Σάβα η δημοφιλέστερη. Σωστό. Συνεχίζουμε με την τέταρτη ερώτηση. Θέλω να αυτό που κάνει κάποιος λικέρ και είπες. Είπες κεράσι, ναι. Όχι, το κεράσι καλό, ακούγεται. Άκου τι είπαν. Είναι 17 απαντήσεις. Βύσσινο είναι η δημοφιλέστερη, όντως. Βύσσινο ήθελα να πω, βύσσινο απλά. Και η τελευταία ερώτηση, πες μας κάτι που σχετίζεται με το lifestyle. Είπες διασημότητες. Διασημότητα. Και άκου τι είπαν. 13 απαντήσεις είναι η δεύτερη δημοφιλέστερη απάντηση που πρότεινε η μόδα. Παρακαλώ, αλλά φρονούνται, χαλάτε μέσα. Γεια σας.